Σε έκτακτο Υπουργικό Συμβούλιο οδηγείται την Τετάρτη ο προϋπολογισμός του Ραδιοφωνικού Ιδρύματος Κύπρου για να κατατεθεί ξανά την Παρασκευή στην Ολομέλεια της Βουλής με κάποιες τροπολογίες, οι οποίες σύμφωνα με τον Υπουργό Εσωτερικών θα καταστήσουν δυνατή την ψήφισή του. Σε συνάντηση που είχε ο Υπουργός Εσωτερικών με τον πρόεδρο του ΡΙΚ Ανδρέα Φράγκο και τον διευθυντή του Μιχάλη Μαραθεύτη, ο Κωνσταντίνος Πετρίδης έθεσε τους πυλώνες εντός των οποίων θα πρέπει να κινείται το Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου. Χρειάζεται και τροποποίηση του νόμου του ΡΙΚ, του νόμου του 1985. Είναι μια τροποποίηση η οποία χρειάζεται ούτως ώστε να γίνει και λιγότερο αναμεταδότης κομματικών, συχνά επαναλαμβανόμενων ανακοινώσεων. Ο Υπουργός Εσωτερικών είχε το μεσημέρι συνάντηση και με τις συντεχνίες του ΡΙΚ, όπου συμφώνησαν ότι υπάρχουν προβλήματα τα οποία θα πρέπει να επιληθούν. Έχουμε βάλει χρονοδιαγράμματα και με το Διοικητικό Συμβούλιο του ΡΙΚ. Εντός ενός μηνών θα πρέπει να κατατεθεί στο Υπουργείο μια νέα σύγχρονη δομή, ούτως ώστε να επιληθούν τάχιστα και τα εργασιακά. Ο Υπουργός Εσωτερικών ανέφερε επίσης ότι το νέο οργανόγραμμα μαζί με τις θέσεις οι οποίες θα ανταποκρίνονται σε έναν σύγχρονο οργανισμό θα ενσωματωθούν στον επόμενο προϋπολογισμό.